Στουντιακή συζήτηση, δύο οι καλεσμένοι, εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ και του Κομμουνιστικού Κόμματος, κυρία Κατερίνα Τσουκαλά, υποψήφια βουλευτής Ηρακλείου με το ΣΥΡΙΖΑ. Την καλησπέρα μου, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Παναγιώτοπουλε. Και ο κύριος Γιάννης Γωνιανάκης, υποψήφιος βουλευτής Ηρακλείου με το Κομμουνιστικό Κόμμα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία. Κυρία Τσουκαλά, να ξεκινήσω με εσάς. Ο βασικός στόχος του ΣΥΡΙΖΑ στις δεύτερες κάλπες, ποιος είναι? Σίγουρα είναι να αυξήσουμε το ποσοστό μας ποσοτικά, αλλά ιδεολογικά να περάσουμε σε ακόμα ευρύτερη μάζα το μήνυμά μας και το πρόγραμμά μας, το οποίο είναι κοστολογημένο. Δυστυχώς ο κύριος Κέτσος προσπάθησε με ψεύδι και με πλαστά έγγραφα από το Γενικό Λογιστήριο του Κράτους να περάσει το μήνυμα σε αυτή τη μονοκρατορία των μέσων μαζικής ενημέρωσης, την οποία βιώνουμε όλοι καθημερινά, ότι δεν ήταν σωστά κοστολογημένο. Είναι, εμείς το απαντούμε με την πρόκληση να κοστολογηθούν τα προγράμματα και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ από ανεξάρτητες εταιρείες, ιδιωτικές εταιρείες κοστολόγησης. Όπως και να έχει, το ζήτημα είναι ότι πρέπει ο προοδευτισμός στην Ελλάδα να επιζήσει. Εγώ και φύσεως θέση προοδευτικός άνθρωπος, προερχόμενη από το χώρο της οικολογίας, θέλω να πιστεύω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα μπορέσει στο μέλλον να προωθήσει τον προοδευτισμό στην Ελλάδα, να συνενώσει τα όμορα προοδευτικά κόμματα. Πιστεύω βαθύτατα στη συνένωση του προοδευτικού χώρου. Αυτό βέβαια που έγινε προτάσσοντας την απλή αναλογική και φυσικά μη βρίσκοντας καμία ανταπόκριση από όμορα προοδευτικά κόμματα του προοδευτικού τόξου, ήταν κάτι το οποίο λίγο πολύ θα έλεγε κανείς ότι ήταν αναμενόμενο. Η ιστορική συγκυρία, ίσως η οριμότητα, η πολιτική οριμότητα δεν υπήρχε. Από εκεί πέρα όμως εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανη που συμμετείχα σε ένα κόμμα με αυτό το πρόσταγμα και συμμετέχω σε αυτό και προσπαθώ να προωθήσω το μήνυμα του ΣΥΡΙΖΑ, τον προοδευτισμό στην Ελλάδα με όλες μου τις δυνάμεις. Μάλιστα, κύριε Γωνιανάκη, στόχος του Κομμουνιστικού Κόμματος. Μετά από μια εκλογική αναμέτρηση, όπου αυξήσατε το ποσοστό σας. Αυξήσαμε το ποσοστό μας, αλλά βέβαια το συνολικότερο αποτέλεσμα είναι αρνητικό για την εργατική τάξη, για όλο τον ελληνικό λαό. Και ειδικότερα ο στόχος μας για τις επόμενες εκλογές είναι αυτός, να διατηρηθεί αυτό. Οι 11 περισσότεροι βουλευτές που βγήκαν τα ψηφοδέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, αλλά και να αυξηθεί ακόμη περισσότερο ποσοστό. Γιατί η επόμενη μέρα θα είναι δύσκολη για τον εργαζόμενο λαό. Και είναι το μόνο σίγουρο, γιατί ήδη το Ταμείο Ανάκαμψης τα προαπαιτούμενα τα έχει δηλώσει και ο κύριος Μητσοτάκης, αλλά και όλες οι υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις που δηλώνουν πίεση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλώνουν ότι πρέπει αυτά τα μέτρα να περάσουν, που θα είναι εις βάρος της πλειοψηφίας του εργαζόμενου, του ηρακλειώτικου λαού. Και το λέμε αυτό γιατί η δεδομένη κατάσταση σήμερα είναι δύσκολη. Και είναι δύσκολη και ήδη η Ερευνητική Σύνοδος της Ευρωπαϊκής Ένωσης έδειξε ουσιαστικά τις οδηγίες και τις κατευθύνσεις στα κράτη-μέλη, ότι περικοπεί ακόμη περισσότερο μισθών, των παροχών που ήταν για γέλια και κλάματα με την ενέργεια και διάφορη φορολογιστία που θα συνεχιστεί για τα ματωμένα πλεονάσματα. Όλα αυτά προϋποθέτουν ένα σκηνικό που θα είναι ουσιαστικά πολύ πιο δύσκολο συνολικά για την μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Και ήδη το Κομμουνιστικό Κόμμα από την επόμενη των εκλογών της 25 Μαΐου έδειξε τις δυνάμεις του. Δηλαδή 11 πληστηριασμοί στην Αττική ακυρώθηκαν μετά από την παρέμβαση των σωματείων συνδικαλιστών αλλά και των βουλευτών του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Και αυτό είναι το στίχημα για μας, να κρατήσουμε τους περισσότερους βουλευτές που αναδείξαμε στις τελευταίες εκλογές. Κύρια, γιατί θα γίνει και αντιπολίτευση και μέσα στη Βουλή, αλλά κύρια έξω από τη Βουλή. Εκεί που πρέπει να αγωνίζεται ο ελληνικός λαός, πραγματικά το 2023, να διεκδικήσει τα αυτονόητα. Και είναι στίχημα για μας. Μάλιστα. Κυρία Τσουκαλά, αναφερθήκατε στους στόχους του ΣΥΡΙΖΑ στο μέτωπο των δεύτερων εκλογών. Είναι ρεαλιστικό σενάριο η ανατροπή 20 ποσοστιαίες μονάδες, ήττα, συντριβή από τη Νέα Δημοκρατία? Είναι δύσκολο, κύριε Παναγιωτόπουλο. Είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο φυσικά κανείς δεν ανέμενε. Να σας θυμίσω ότι ακόμα και προεκλογικά οι δημοσκοπήσεις δίναν νίκη στο ΣΥΡΙΖΑ, έτσι. Οπότε είμαστε ακόμα κάτω από την επίρρεια αυτών των αποτελεσμάτων. Όμως αυτή η μάχη πρέπει να δοθεί, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ίσως το πιο έντιμο κόμμα που πέρασε τα τελευταία 50 χρόνια από την πολιτική σκηνή. Είναι ένα κόμμα το οποίο έχει δώσει μάχες. Θα απαντήσει τώρα ο κ. Γωνιανάκης, εδώ κουκουέ τώρα.
Ναι, αναφορικά με την εντυμότητα. Τιμούμε και σεβόμαστε τους αγώνες του ΚΚΕ, τους συντρόφους μας του ΚΚΕ, η αλήθεια είναι αυτή. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει κάνει λάθη, έτσι, η αλήθεια είναι αυτή και φυσικά και μαθαίνει από τα λάθη του και φυσικά το αποτέλεσμα αυτό είναι αποτέλεσμα βαθύτατης περισυλλογής για τους συντρόφους μας. Και φυσικά θα πρέπει να αναλογιστεί ο καθένας τις ευθύνες του, όπως και το ΚΚΕ. Γιατί όπως λέτε και εσείς, μας περιμένουν πολύ δύσκολες μέρες μπροστά. Εγώ πραγματικά πιστεύω στη συνένωση του Προοδευτικού. Ίσως να είμαι αδαής, αλλά πραγματικά πιστεύω στη συνένωση. Υπάρχει όμως ένα ζήτημα. Όταν την προηγούμενη τετραετία το 50% των νομοσχεδίων κατέβασε η Νέα Δημοκρατία, ψηφίζεται από το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, ακούστε, αυτή είναι μια απλοποίηση και μια γενίκευση. Δεν μιλάμε για νομοσχέδια. Μιλάμε για πολυνομοσχέδια και μιλάμε για ψήφιση επί άρθρων. Δεν μιλάμε επί νομοσχεδίων. Ακούστε να δείτε. Όλοι οι εργατικοί τάξη, όλοι οι εργαζόμενοι. Ξέρετε ότι με τα μνημονιακά μιλάμε για πολυνομοσχέδια και όχι νομοσχέδια. Περνάνε 10 διαφορετικές νομοθεσίες σε ένα. Το θα λαγωριστούμε μετά. Το 70% που ψήφισε το ΠΑΣΟΚ, ουσιαστικά εδώ αυτό που γίνεται ήταν αυτό που δώσατε ουσιαστικά χορηγία. Είναι μια γενίκευση. Αυτό που λέτε είναι μια γενίκευση και μια απλοποίηση. Βασικά νομοσχέδια να σας πω. Τιμώ και σέβομαι τους αγώνες του ΚΚΕ. Τιμώ, αγαπώ τους συντρόφους μου και πρέπει να βρούμε. Αλλά να σας πω, θα σας πω. Γιατί αυτή τη στιγμή η εργατική τάξη, οι εργαζόμενοι στενάζουν. Και εσείς δώσατε χέρι βοηθείας στη Νέα Δημοκρατία. Όταν δεν δώσαμε κανένα χέρι βοηθείας. Όλοι οι εργαζόμενοι και λέμε ο νόμος έκτρωμα για το συνδικαλιστικό κίνημα. Και ξαφνικά βρίσκεται η κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ να ψηφίζει το 50% αυτού του νόμου που οι εργαζόμενοι όλη τη χώρα δημόσιοι. Ακούστε να δείτε. Αυτή είναι μια γενίκευση. Μόνο επί άρθρων μπορούμε να μιλήσουμε. Και να σας πω, εδώ είναι και η μεγάλη μας διαφορά. Γιατί ουσιαστικά Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ. Έχετε διαφωνίες, αλλά στα στρατηγικά ζητήματα συμφωνείτε. Όχι, είτε δεν λέγεται ΝΑΤΟ, είτε Ευρωπαϊκή δεν Ένωση. Δεν είμαστε όλοι οι ίδιοι, σύντροφε. Μα δεν είπαμε εμείί, δεν είμαστε εμεί όπω είσαστε όλοι οι ίδιοι, αλλά στι βασικέ εκκλησίε είμαστε μαζί. Στου επερχόμενου πληστηριασμού. Με ποιον κυβέρνηση γίνανε ηλεκτρονική και έγινε ιδιώνυμο. Αδίκημα. Η εναντίον σε πληστηριασμό. Επί κυβερνήσεω ΣΥΡΙΖΑ. Να σα το θυμίσω. Το να διεκδικεί. Πολύ καλά και κάνετε. Και είναι κάτι το οποίο. Το ψήφισε, το ψήφισε. Ακούστε να δείτε όμως. Θα στηρίζετε τέτοια. Ακούστε να δείτε όμως. Όχι να σας πω, γιατί εδώ αυτοί οι νόμοι είναι αυτοί σήμερα που οδηγούν και μέλη και φίλους και στελέχη του ΚΚΕ στη δικαιοσύνη. Αυτοί οι νόμοι που περάσανε όταν ψηφίσει το Τρίτο Μνημόνιο με τη βοήθεια της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ επί κυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ. Και εδώ είναι η μεγάλη μας διαφορά. Γιατί να σας πω, εμείς λέμε πως δεν υπάρχουν σωτήρες σήμερα. Αν δεν βγει το εργατικό λαϊκό κίνημα στον δρόμο να διεκδικήσει πραγματικά το 2023 αξιοπρεπείς συνθήκες διαβίωσης δικαιωμάτων που σήμερα. Ακούστε να δείτε. Ενάντια στο πτωχευτικό νόμο της Νέας Δημοκρατίας, ο ΣΥΡΙΖΑ προτάσει νομοσχέδιο με την ώρα Κατσέλη. Ενάντια στο πτωχευτικό νόμο. Αν θυμάστε καλά, με τον νόμο Κατσέλη σώθηκαν πάρα πολλές περιουσίες. Λοιπόν, να μην ισοπεδώνουμε τα πάντα. Έχει κάνει λάθη ο ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ συμφωνώ. Αυτά τα λάθη, να σας πω, στρατηγικά λάθη. Σύντροφε, είναι στρατηγικά λάθη και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Και να το ξέρεις αυτό. Από εκεί και πέρα όμως, σου επαναλαμβάνω ότι πρέπει να βρούμε μια πλατφόρμα επικοινωνίας, να μην ισοπεδώνουμε το ΣΥΡΙΖΑ. Να μην ισοπεδώνουμε. Και μέσα από τους αγώνες, να σα πω, εδώ είναι δηλώσει τελεχώ. Και μέσα από τους αγώνες, τους συλλογικούς μας αγώνες. Να σα πω, τα στελέχη σας όμως, ξέρετε τι λέγανε. Αφήστε τους αγώνες, μόνο μια εναλλαγή κυβέρνηση θα αλλάξει. Που εμείς, σαν Κομμουνιστικό Κόμμα, δεν το πιστεύουμε αυτό, και ότι έχει κατακτήσει σήμερα και έχουν κατακτήσει τα τελευταία 2 χρόνια και έχει δείξει οι εργαζόμενοι τη δύναμη που έχουν, ότι μέσα από τους αγώνες θα καταφέρουμε πράγματα. Να μην τα ισοπεδώνουμε, όλα σύντροφα, μας περιμένουν μαύρες μέρες και το ξέρω. Μαύρες μέρες, να σας πω, θα είναι μαύρες όσο θα σηκώνεται το εργατικό κίνημα και όσο θα ενισχύεται το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, δεν θα είναι τόσο μαύρες, γιατί θα βγαίνει ο λαός στο προσκήνιο. Και θα σας πω, προτάσεις νόμου. Η διάσπαση της αριστεράς, σύντροφα, έφερε τον Μητσοτάκη. Να σας πω το πιο απλό. Η πολυδιάσπαση. Επικυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας κατατέθηκε και πρώτος. Ακούστε με λίγο. Επικυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας κατατέθηκε μια πρόταση για εφαρμογή, των συλλογικών συμβάσεων εργασίας δημοκρατικές. Για κατάρριση ουσιαστικά του ΦΠΑ και άλλες τροπολογίες που ήσασταν κόμμα αξιωματική αντιπολίτευση. Γιατί δεν στήριξατε αυτές τις προτάσεις. Γιατί να σας πω, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση ουσιαστικά και το μεγάλο κεφάλαιο δεν δίνει συνένεση. Και επειδή θέλετε να τάσετε καλά και με αυτούς, και αυτό είναι η διαφορά μας, εμείς δεν πω σαν και η πίτα ολόκληρη και ο σκύλος χορτάτος. Εμείς, ειδικότερα από τους μεγάλους επιχειρηματίες, αυτούς που θεωρούμε αυτού που πίνει σήμερα το αίμα του ελληνικού λαού,
Και συνεχίζεται διαχρονικά αυτό με τις εκάστοτε κυβερνήσεις, λένε πως πρέπει να μπει ένα φρένο. Είδατε ο ΣΥΡΙΖΑ να έχει την υποστήριξη μεγάλων συμφερόντων. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το μόνο κόμμα το οποίο δεν χρωστάει ούτε μία δραχμή. Δεν χρωστάει ούτε μία δραχμή. Αλλά θέλω να σας πω, πρόταση εξουσίας, αξιόπιστη κυβερνητική πρόταση από ένα κόμμα το οποίο δεν χρωστάει ούτε μία δραχμή, ενώ ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία χρωστάνε 350 εκατομμύρια. Σύντροφε, να μην τα ισοπεδώνουμε όλα, είναι άδικο. Όχι, δεν ισοπεδώνουμε τίποτα. Να μην τα ισοπεδώνουμε. Λοιπόν, για να δικαιολογήσω τώρα το ρόλο μου, καθώς είστε το καλύτερο τηλεοπτικό δίδυμο που έχει περάσει από την εκπομπή, λοιπόν, πρέπει να το πω. Αν σας αφήσω, θα πάτε μέχρι και το κεντρικό δελτίο, έτσι, χωρίς να κάνω καμία παρέμβαση. Λοιπόν, να βάλω μία ανωτελεία σε αυτή την ξεχωριστή συζήτηση. Κυρία Τσουκαλά, με το ίδιο πρόγραμμα κατεβήκατε και στις πρώτες εκλογές, με το ίδιο πρόγραμμα κατεβαίνετε και στις δεύτερες εκλογές. Τι πήγε λάθος, επικοινωνιακά, στρατηγικά? Κύριε Παναγιωτόπουλε, δεν μπορείς να σπάσεις αυτή τη μονοκρατορία αποσιώπησης και παραπληροφόρησης στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τις προάλλες βγήκε βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας και έδειχνε ένα χαρτί με fake τουρκικές ειδήσεις ότι και καλά υπήρξε γραμμή υπέρ συγκεκριμένων υποψηφίων της τουρκικής μειονότητας και ευτυχώς ο Χάρης Μαμουλάκης, ο οποίος γνωρίζει τουρκικά, την έβαλε στη θέση της. Είναι αδιανόητο αυτό που ζούμε. Σύντο ότι στελέχη της Νέας Δημοκρατίας έχουν αποθρασινθεί τελείως. Δηλαδή, ακούμε το κύριο πνευματικό να λέει ότι πρέπει οι καρκινοπαθείς να περνάνε από διαλογή. Το ακούσαμε και αυτό. Βλέπουμε την κυρία Μπακογιάννη να πηγαίνει στη Θράκη και να υψώνει το δάχτυλο. Βλέπουμε πράγματα, ας πούμε, απαράδεκτα, νουθεσίες, απειλές, ακατάσχετη ρουσφετολογία. Θα προσλάβουμε 75 συνοριοφύλακες και από αυτούς κάποιοι θα προσληφθούν από εσάς. Όλα αυτά, βέβαια, όταν κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ ένα λάθος, γίνεται πρώτο θέμα και πρώτη είδηση. Όταν κάνει κάτι λάθος η Νέα Δημοκρατία, πώς σιωπάτε? Ο έλεγχος των Γιατί μέσων. Δεν έγινε πρώτο θέμα η δήλωση για τους καρκινοπαθείς του υποψηφίου της Νέας Δημοκρατίας? Δεν πήρε έκταση? Έγινε θέμα, γιατί πώς θα μπορούσε να μην πάρει και έκταση? Όμως θέλω να πω ότι εδώ υπάρχει μια μηντιακή μονοκρατορία. Και πώς δεν θα μπορούσε να είναι με τη λίστα Πέτσα και με περιφερειακά και με πανεθνικής εμβέλειας μέσα, τα οποία είναι φιλικά προσκύμενα στη Νέα Δημοκρατία? Μηντιακή παντοκρατορία υπήρξε το 2015 και το 2016 που κέρδισε ο ΣΥΡΙΖΑ τις εκλογές? Όχι, δεν υπήρξε, κύριε Παναγιωτόπουλε. Τι εννοείτε? Σας ρωτώ, γιατί τότε κέρδισε εκλογές. Τα μίντια ήταν υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ τότε ή απέναντι από το ΣΥΡΙΖΑ? Δεν νομίζω ότι ήταν πολύ πιο ισορροπημένη στάση από ότι τώρα. Κύριε Γωνιανάκη, αναφορικά τώρα με την επόμενη μέρα των εκλογών, ποια θέματα είναι καυτά, πού θα επικεντρωθεί η αντιπολίτευση από την πλευρά του Κομμουνιστικού Κόμματος? Να σας πω, στους 700.000 πληστηριασμούς που είναι να γίνουν το προσεχό διάστημα, και είναι βασικό αυτό, κύριε όμως και στα εργασιακά δικαιώματα, αυτή τη στιγμή από το 12 είναι παγωμένες οι τριετίες, δηλαδή ένας εργαζόμενος που μπήκε με 640 καθαρό μισθό, αυτή τη στιγμή είναι στα 650 καθαρό μισθό και ας δουλεύει 11 χρόνια, και είναι οι νόμοι των μνημονίων πρώτου, δευτέρου και τρίτου μνημονίου που συνεχίζονται και ουσιαστικά εκεί είναι που θα δώσουμε βάρος στην ανάπτυξη του εργατικού λαϊκού κινήματος για να αντιμετωπίσει όλα αυτά που έρχονται για μας, χωρίς εμάς. Και εδώ έχουμε δείξει τη δύναμή μας το προηγούμενο διάστημα και πραγματικά την προηγούμενη εβδομάδα με την δολοφονία που είχαμε στο πέραμα του ενός μεταλλεργάτη και τον τραυματισμό άλλων δύο συνανθρώπων μας, που πραγματικά έχει κατάφερε το σωματείο να κάνει υποχρεωτική, να δεσμευτεί το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας ότι θα γίνει υποχρεωτική η συλλογική σύμβαση που αφορά στο 80% τα μέτρα υγιεινής ασφάλειας στον χώρο δουλειάς. Και αντίστοιχα και άλλοι μεγάλοι εργατικοί αγώνες που είναι να αναπτυχθούν το επόμενο διάστημα. Και παραδείγματα όπως ήταν των οικοδόμων πέρυσι που υπογράψαμε σύμβαση μετά από 12 χρόνια, ή αντίστοιχα στην Κόσκο και σε όλους αυτούς τους χώρους που είναι πραγματικά γαλέρες, όπως είναι και τα ξενοδοχεία εδώ στην Κρήτη. Και πραγματικά βλέπουμε τις ρήτρες που βγαίνουν αν τυχόν παραιτηθεί ξενοδοχείο υπάλληλος ή τη μη εφαρμογή της κλαδικής συλλογικής σύμβασης εργασίας. Και ουσιαστικά εδώ ρίχνουμε το βάρος πώς αναπτυχθεί ο αγώνας. Πραγματικά ο πλούτος παράγεται σήμερα και βλέπουμε οι επιχειρήσεις στο χρηματιστήριο να έχουν 10 δις κέρδη, αύξηση εδώ μέσα σε ένα χρόνο, 300% αύξηση, και στο ελληνικό χρηματιστήριο μετά το 2009 να μοιράζονται 2,5 δισεκατομμύρια σε μερίσματα, που δείχνει ουσιαστικά πως πλούτος υπάρχει και από την άλλη βλέπουμε τον εργαζόμενο, τον συνταξιούχο, τον αυταπασχολούμενο να στενάζει κάτω από τον πληθωρισμό, την ακρίβεια και τη λαιλασία του εισοδήματός του. Μάλιστα. Κυρία Τσουκαλά, σημείο επαφής με το ΠΑΣΟΚ υπάρχει ή έχει χαθεί?
Αυτό είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά δεν το γνωρίζω. Με ρωτάτε γενικά τη γνώμη μου για το ΠΑΣΟΚ ή... Ναι, είχατε ανοίξει έτσι μία, κατά κάποιο τρόπο, ένα σύμφωνα με το σχεδιασμό σας. Μίλησατε για μία προοδευτική διακυβέρνηση, είχατε συμπεριλάβει και το Κομμουνιστικό Κόμμα και το ΠΑΣΟΚ και το ΜΕΡΑ25 αρχικά τον κύριο Βαρουφάκη. Αυτός ο σχεδιασμός, αυτή η αγκαλιά εντός πολλών εισαγωγικών είναι ακόμα ανοιχτή και στις δεύτερες κάλπες? Είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το αξιολογήσω με βάση τα τωρινά δεδομένα. Είναι κάτι το οποίο νομίζω θα αποφασιστεί την επόμενη των εκλογών. Ανάλογα με το αποτέλεσμα. Ανάλογα με το αποτέλεσμα. Και αυτό το οποίο θα δείξει κάλπη. Φυσικά. Μάλιστα. Κύριε Γωνιανάκη, να μιλήσω για συνεργασία του Κομμουνιστικού Κόμματος με κάποιο φορέα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία σύγκληση, ειδικότερα σε αυτά που στηρίζει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Βέβαια, τα υπόλοιπα κόμματα τα βρίσκουν. Και εδώ να αναφέρω το περιστατικό της Πάτρας. Που υπάρχει και βίντεο που βγήκε στη δημοσιότητα πριν τις εκλογές 25 Μαΐου, που οι επικεφαλής των νομαρχιακών της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, συζητούσαν για την τοπική αυτοδιοίκηση στις εκλογές και πώς θα ανατρέψουν τον κομμουνιστή δήμαρχο Πελετίδη στην Πάτρα, στη μεγαλύτερη πόλη ουσιαστικά της Ελλάδος. Και εδώ δείχνει τη σύγκλησή τους που έχουν ουσιαστικά, γιατί και στο συνδικαλιστικό κίνημα στη ΓΕΣΕ, θέλετε, ακόμη και στο εργατικό κέντρο Ηρακλείου, όλοι εναντίον του ΚΚΕ γίνεται. Αλλά το κύριο που λέω είναι την επόμενη μέρα πραγματικά 100% μαχητική αντιπολίτευση μόνο από το Κομμουνιστικό Κόμμα θα γίνει, όπως ήταν και τα προηγούμενα χρόνια και ακόμη περισσότερο αν ανεβεί και διατηρήσουμε αυτές τις έλεγχες που μας έδωσε. Κύριε Γωνιανάκη, με φόντα τις δεύτερες εκλογές και απευθυνόμενος στους τηλεθεατές, τι έχετε να τους πείτε? Εδώ και σε αυτούς που δεν έκαναν το βήμα, αλλά σκέφτηκαν να ενισχύσουν πραγματικά το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος παρά τις διαφωνίες τους, γιατί αυτή η ψήφος θα δοθεί την επόμενη μέρα στους αγώνες των εργαζομένων, των αυτοαπασχολούμενων και των φτωχών αγροτών για καλύτερες μέρες το 2023 και όχι ουσιαστικά στην εξαθλίωση, βάζοντας το λαό να πληρώνει για άλλη μια φορά τα σπασμένα που ετοιμάζεται η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας να εφαρμόσει για αυτήν την τετραετία. Μάλιστα. Κυρία Τσουγκαλά, είστε ένας νέος άνθρωπος, στηριχτήκατε και από τη νέα γενιά στο κομμάτι στις πρώτες εκλογές, απευθυνόμενος στους τηλεθεατές και κυρίως στους νέους ανθρώπους. Τι έχετε να τους πείτε? Ότι θεωρώ ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η μόνη εναλλακτική πρόταση ενάντια στον αυταρχισμό της Νέας Δημοκρατίας. Είμαι πάρα πολύ περήφανη που στήριξα τον Αλέξη Τσίπρα, κατ' εμέ ένα καθόλου έντιμο και ολοκληρωμένο πολιτικό. Και πιστεύω ότι καμία μάχη δεν έχει χαθεί ακόμα. Πιστεύω πάρα πολύ καλά και ειδικά με τις τελευταίες εξελίξεις των τελευταίων ημερών ότι ο κόσμος βλέπει ότι δεν υπάρχει πρόοδος. Πιστεύω πραγματικά, όπως σας είπα, θα ήμουν αδαής αν δεν πίστευα στον προοδευτισμό, στη συνένωση του προοδευτικού χώρου στη χώρα μου και θεωρώ ότι ο ΣΥΡΙΖΑ αποτελεί τη μόνη εναλλακτική αξιόπιστη πρόταση κυβέρνησης. Μάλιστα. Κυρία Τσουκαλά, κύριε Γωνιανάκη, σας ευχαριστώ θερμά. Καλή επιτυχία, καλή δύναμη.